και την Πινελόπη Δέλτα και από τον Στράτη Μυριβίλη στον Κοσμάπολίτη και τη Μάρο Δούκα. Αυτή την Κυριακή το πρώτο βιβλίο της συλλογής. Κώστας Τακτσής, το τρίτο στεφάνι, μαζί με το Δήμα. Καλό μεσημέρι. Παρασκευή 21 Οκτωβρίου του 2011. Μέρες δύσκολες, μέρες που όλοι τις βιώνουμε με πολύ μεγάλο στέναμα ψυχής, με ψυχραιμία μυαλού, ελπίζω. Εσείς οι τηλεθεατές του Έχει Γούστο, από τους οποίους μείναμε μακριά μια ολόκληρη εβδομάδα λόγω απεργιών και λόγω όλων αυτών που συμβαίνουν. Εσείς τηλεθεατές του Έχει Γούστο, νομίζω ότι έχετε την υφαλιότητα και την ψυχραιμία που χρειάζονται οι μέρες για να τις διανύσουμε έτσι ώστε να φτάσουμε στην άλλη όχθη. Δεν μπορούμε σήμερα στο Έχει Γούστο να σας δώσουμε την εκπομπή που είχαμε προετοιμάσει. Ένας νεκρός χθες στην Αθήνα, γεγονότα που κάνουν την πόλη αβίωτη, ένα μέλλον μπροστά μας δύσκολο, ζωφερό, σκοτεινιά. Πού είναι η αχτίδα φωτός, πού είναι το αγκίστρι από το οποίο μπορούμε να δράξουμε νέες ελπίδες. Όχι μόνο εμείς, αλλά και ο κόσμος που αφήνουμε στα παιδιά μας. Σήμερα λοιπόν κάναμε ανατροπή του προγράμματος και στα χέρια μου ήρθε ένα βιβλίο που κυκλοφορεί μόλις σήμερα, ζεστό δηλαδή, σας το δείχνω για να σας αποκαλύψω και τον καλεσμένο μας του πρώτου μέρους της εκπομπής. Είναι αυτό το βιβλίο, από την κλεπτοκρατία στη χρεοκοπία. Εμείς θα βάλουμε και ένα ερωτηματικό στις οθόνες της εκπομπής σήμερα. Σταύρος Λιγερός, ο συγγραφέας του, ένας δημοσιογράφος παλαιάς κοπής. Ένας καλός συνάδελφος. Καλώς ήρθες. Παλαιάς κοπής. Σχεδόν έχει καταντήσει αυτό να είναι τίτλος. Τίτλος τιμής εννοώ. Ναι. Σταύρο, έτσι. Πολλές έννοιες λέξεων έχουν αλλάξει. Ναι, και νομίζω ότι ήρθε ο καιρός να τα ξαναδούμε από την αρχή ορισμένα πράγματα και ως κοινωνία, αλλά και ως συνάφη, ως δημοσιογράφοι δηλαδή, γιατί έχουμε βάλει κι εμείς πολύ δυνατά το χεράκι μας για να φτάσει η χώρα εδώ. Μπορεί να μην είμαστε οι πρωταγωνιστές, πάντως παίξαμε κι εμείς το ρόλο μας. Έτσι, για να αρχίσουμε από την αυτοκριτική. Συνήθως κάθε πλευρά αρχίζει κάνοντας κριτική στις άλλες πλευρές. Ναι, νομίζω ότι είναι μία από τις παθογένειες. Οι πολιτικοί στις συντεχνίες, οι συντεχνίες στην κυβέρνηση, στους επιχειρηματίες και πάει λέγοντας. Και ο κάθε Έλληνας, κάθε Ελληνίδα. Δηλαδή, αν κοιτούσαμε πρώτα εμείς. Αλλά έχουμε περάσει και σε ένα αυτομαστίγωμα, Σταύρο. Έχουμε περάσει δηλαδή και σε μια εμπλοκή με ότι εμείς φταίμε. Και θέλω να ξεκινήσουμε. Γιατί νομίζω ότι αυτό το βιβλίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και όσο μπόρεσα, γιατί σήμερα το πρωί ήρθε στα χέρια μου από τις εκδόσεις Μετέχμιο αυτό το βιβλίο του. Αχ, συγγνώμη, Πατάκη, Σταύρος Λιγερός, από την κλεπτοκρατία στη χρεοκοπία. Γιατί, ένα μεγάλο γιατί. Γιατί φτάσαμε ως εδώ. Ποιες είναι οι αιτίες αυτής της κρίσης που πάρα πολύ ορθά, νομίζω, όπως λες στον πρόλογό σου, είναι πρωτογενώς πολιτική και κοινωνική και δευτερευόντως και δευτερογενώς οικονομική. Γιατί, ένα μεγάλο γιατί μπορούμε σε αυτό το γιατί να απαντήσουμε. Ναι, αυτό το βιβλίο γράφτηκε για να απαντήσει στα πολύ θεμελιώδη, πολύ δικαιολογημένα και πολύ επώδυνα λόγω των καταστάσεων γιατί που κάθε Έλληνας είτε βρίσκεται σε καθεστώς ανεργίας, δηλαδή βρίσκεται σε απόγνωση, είτε το μαγαζί του κλείνει ή έχει ήδη κλείσει ή κινδυνεύει να κλείσει η επιχείρησή του, ή
γιατί μπορεί να έχει ακόμα τη δουλειά του, αλλά πια τα εισοδήματά του δεν του επαρκούν για να ζήσει έστω και με περικοπές. Αυτά τα γιατί λοιπόν ήταν η αιτία, η αρχική και βασική αιτία που γράφηκε αυτό το βιβλίο. Είμαι στο πολιτικό ρεπορτάζ για πάρα πολλά χρόνια. Έχω ζήσει αυτή την περίοδο, έχω δηλαδή και τη βιωματική σχέση μαζί της. Έχω γράψει ένα πολύ μεγάλο αριθμό άρθρων, σχολιάζοντας την επικαιρότητα, τα κακώς κείμενα έτσι όπως τα βλέπα πάντα. Ένιωσα ότι ήμουν λοιπόν όριμος να μιλήσω για αυτά. Όχι γιατί πίστευα ότι, ξέρεις, επειδή έχουμε επισημάνει λάθη εγκαίρως, ήρθε η ώρα της δικαίωσης, αλλά γιατί νομίζω ότι χρωστάμε όλοι μας μια απάντηση, ο καθένας θα δώσει τη δική του, αλλά χρωστάμε την εξήγηση στον απλό Έλληνα πολίτη. Εγώ δεν πιστεύω ότι η κοινωνία είναι αθώα, θέλω να το πω ευθέως. Όμως δεν συμμερίζομαι καθόλου το μαζί τα φάγαμε, το ότι όλοι έχουμε ίδιες ευθύνες. Υπάρχουν στη ζωή πτέσματα και κακουργήματα. Και ο απλός πολίτης, ο οποίος ξυπάστηκε, υιοθέτησε και νεοπλουτίστικες συμπεριφορές, μπήκε μες στη διαφθορά, μπήκε μες στην αυθαιρεσία, έφτιαξε το αυθαίρετό του, δεν πλήρωσε τους φόρους του, έχουν ευθύνη. Όμως το ψάρι βρωμάει πάντα από το κεφάλι και εδώ η περίπτωσή μας δεν αποτελεί εξαίρεση. Θέλω να πω δηλαδή ότι είναι το πολιτικό σύστημα που φτιάχνει τους κανόνες και που φροντίζει για την εφαρμογή τους. Και εδώ νομίζω ότι υπάρχει το πρόβλημα. Και λες κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον για αυτό ακριβώς το τελευταίο το οποίο αναφέρεις. Δηλαδή ότι οι λόγοι που οδηγηθήκαμε στη σημερινή κρίση, μια κρίση δραματική, μια κρίση που μοιάζει αδιέξοδη, μια κρίση που φαίνεται ότι έχει και την άλλη όψη του νομίσματος, δηλαδή τη στάση της Ευρώπης σε μια Ελλάδα που στην αρχή ήταν το πρόβατο το μαύρο, αλλά όπως λες και στο βιβλίο σου μοιάζει να είναι το πειραματόζωο στο οποίο όλη η Ευρώπη θα δοκιμάσει μια νέα τάξη πραγμάτων για τα μέλη της, για τα κράτη-μέλη της. Λες λοιπόν ότι αυτή η κρίση κλείνει με ένα δραματικό τρόπο μια περίοδο που η Ελλάδα εκδημοκρατίστηκε, δηλαδή την περίοδο της μεταπολίτευσης, την περίοδο μετά τη δικτατορία, αλλά που μπήκαν εκεί και κοινωνικές κατακτήσεις, αλλά στον αντίποδα μπήκαν και οι βάσεις της παθογένειας, από την οποία η Ελλάδα όλα αυτά τα χρόνια υπέφερε. Θέλω λίγο αυτό το μοντέλο πλασματικής ανάπτυξης, δεν το λες? Ναι, ακριβώς, ένα μοντέλο πλασματικής. Δηλαδή, τι έγινε μετά από τη δικτατορία? Ναι, επειδή ποτέ δεν μπορούμε να απαντήσουμε αυτό που συμβαίνει σήμερα αν δεν κοιτάξουμε πίσω, γιατί τίποτα δεν πέφτει από τον ουρανό, εξελίσσεται και μεταμορφώνεται σε κρίση, ένιωσα την ανάγκη να πάω πίσω. Γι' αυτό και το πρώτο από τα 7 μέρη του βιβλίου είναι αφιερωμένο ακριβώς σε αυτό. Να ανιχνεύσω τις ρίζες της κρίσης. Μετά τη μεταπολίτευση είχαμε ένα ριζοσπαστικό κύμα. Έχουμε την εισβολή της μικρομεσαίας θάλασσας, όπως τη λέω εγώ, αυτών των ανθρώπων που τα προηγούμενα χρόνια συνέρεαν, αν θέλεις, με πολύ χαμηλό επίπεδο αυτοεκτίμησης στα γραφεία των κομματαρχών, των βουλευτών, για ένα ρουσφετάκι, μιλάω τη δεκαετία του 50, του 60. Όταν άρχισε και η αστικοποίηση δηλαδή. Βέβαια. Άφησαν τα χωριά τους, άφησαν την Ήπεθρο, άφησαν τις πόλεις τους και συνέρεαν στην Αθήνα. Έχουμε λοιπόν μια τάση εκδημοκρατισμού. Αυτό γίνεται μέσα από τα μαζικά κόμματα. Αυτό διαμορφώνει νοοτροπίες και συμπεριφορές. Αυτό δεν είναι από μόνο του κακό. Αντίθετα, δημιούργησε μια ευστάθεια στην κοινωνία. Το πρόβλημα είναι ότι είχαμε μια μετάλλαξη των παραδοσιακών πελατειακών σχέσεων στις σύγχρονες πελατειακές σχέσεις. Όπου αυτοί που αιτούνται, δηλαδή αυτούς που ονομάζω μικρομεσαίοι ή μη προνομιούχοι κατά την πασοκική διάλεκτο, απαιτούν, ζητούν, δεν τους μπαίνει ένα φρένο. Εκεί λοιπόν έχουμε μια υπέρβαση. Εκεί χτίζεται, αρχίζει και χτίζεται, και δεν εννοώ ότι χτίζεται από ένα κόμμα, πρέπει να το καταλάβουμε. Αυτή η εισβολή της μικρομεσαίας θάλασσας στο κέντρο του πολιτικού παιχνιδιού κάνει όλα τα κόμματα και κυρίως τα δύο μεγάλα
επειδή ακριβώς αυτοί είναι οι πελάτες τους, να συμπεριφερθούν περίπου με τον ίδιο τρόπο. Γι' αυτό και σιγά σιγά αρχίζουν και οι πολιτικές τους συγκλίνουν με την παράδοση του χρόνου. Έχουμε λοιπόν παθογένειες που σταδιακά αναπτύσσονται. Στην αρχή υπάρχουν και δικαιολογίες. Οι μισοί Έλληνες που ήταν στην απέξω, να το πω έτσι, μπαίνουν στο παιχνίδι. Και αυτό ήταν κοινωνική ολοκλήρωση. Έδωσε ευστάθεια στο σύστημα. Έχουν μια διαπραγματευτική δύναμη. Υπάρχουν κατακτήσεις. Υπάρχουν συνδικάτα. Υπάρχει άνοδος του βιωτικού επίπεδου. Το λάθος που γίνεται είναι ότι δεν δίνεται μια παραγωγική διέξοδος. Πέφτουμε στην ευκολία. Και στο εύκολο χρήμα και στον εύκολο τρόπο του να αντιμετωπίζουμε το παραγωγικό πρόβλημα της χώρας. Αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα που δεν αντιμετωπίζεται από καμιά κυβέρνηση όλα αυτά τα χρόνια. Και όχι μόνο αυτό. Λες κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ότι η άρχουσα τάξη, και δεν τη λες αστική, γιατί ουσιαστικά στην Ελλάδα δεν υπήρξε ποτέ αμιγώς αστική τάξη. Γιατί δεν είχαμε ποτέ βιομηχανία τέτοια που να μπορεί να δημιουργήσει αστική τάξη με την έννοια που είχαν οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες, όπως η Αγγλία, ας πούμε. Λες ότι η άρχουσα τάξη, ακριβώς για να εξασφαλίζει την ανοχή στα δικά της ατοπήματα, στις δικές της παρασπονδίες, στις δικές της παρακαμπτήριες οδούς σε ό,τι αφορούσε μια νομιμότητα που έχει κάθε κράτος και πολιτεία που θέλει να λειτουργεί εύρυθμα, επέτρεψε αυτήν την πελατειακή σχέση, αυτή τη σχέση εξάρτησης των μικρομεσαίων στρωμάτων από την πολιτεία. Ναι, έτσι φτιάχτηκε αυτό που ονομάζω ανομολόγητο κοινωνικό συμβόλαιο. Στην πραγματικότητα, ποτέ δεν υπόθηκε ρητά, αλλά αυτό ήταν το μήνυμα που στελνόταν, ήταν ότι μην ασχολείστε με τα χρυσοφόρα παιχνίδια διαπλοκής που γίνονται στην κορυφή της κοινωνικής πυραμίδας, προμήθειες, συμβάσεις, κυρίως με το κράτος. Μαύρο χρήμα. Μαύρο χρήμα, τεράστια, τα ξέρουμε. Και εμείς δεν θα ασχολούμαστε με τις δικές σας αμαρτίες κάτω. Τη φοροδιαφυγή των μικρομεσαίων, ελεύθερων επαγγελματιών, εμπόρων κλπ. Τη διαφθορά στους δημόσιους υπαλλήλους, τα αυθαίρετα. Θα σας διορίζουμε και τα παιδιά σας. Όσο αυτό το σύστημα μπορούσε να αναπαράγεται και αναπαραγόταν με δανεικά, όλα πήγαν καλά. Είχαμε τριβές, αλλά μέχρι εκεί. Ευστάθεια. Ήταν δηλαδή ένα μοντέλο το οποίο... Αυτό το ονομάζω παρασιτικό. Ακριβώς, παρασιτικό μοντέλο, όπως το ονομάζει. Πλασματικής ανάπτυξης. Πλασματικής ανάπτυξης, το οποίο επιβεβαίωνε και διαιώνιζε την ύπαρξη και των δύο μερών. Βεβαίως. Διότι δεν πήγε κανείς να ζητήσει... Έθιζε, ήταν ένας εθισμός. Ακριβώς. Ο άνθρωπος δηλαδή που ήθελε το παιδί του να το δει με το μισθό μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει που λέγανε οι παλιοί και το έχουν υπέροχα αποτυπώσει οι ελληνικές ταινίες της εποχής, που πήγαινε στον πολιτευτή να του ζητήσει το ρουσφέτη, ο πολιτευτής του έκανε το ρουσφέτη. Και έτσι διαιωνιζόταν αυτό το πράγμα. Απλώς στη μεταπολίτευση, μετά τη μεταπολίτευση, το παραδοσιακό ρουσφέτη που βλέπουμε στις ελληνικές ταινίες μετεξελίσσεται. Και πια περνάει μέσα από τα μαζικά κόμματα. Γίνεται πιο απαιτητικό και γίνεται, αν θέλεις, και αρθρωμένο με πολιτικό λόγο. Και εκεί χάνεται η μπάλα λίγο, διότι εκδημοκρατίζεται, αν θέλεις, και η λαιλασία, αν μου επιτρέψει τη βαριά αυτή η έκφραση, αλλά δεν είναι μακριά από την πραγματικότητα, του δημόσιου χρήματος. Στις παλιότερες δεκαετίες η λαιλασία του δημόσιου χρήματος γινόταν μόνο από την κορφή. Μετά τη μεταπολίτευση γενικεύτηκε. Είχαμε έναν εκδημοκρατισμό, σε εισαγωγικά θέλετε να το βάλετε ή όχι, αυτής της κατάστασης. Αυτό είναι μια ιστορία η οποία δεν μπορούσε να βγάλει πουθενά άλλου. Για μένα δεν είναι πρότυπο το παλιό. Αντίθετα, θα λέγα ότι το ένα γέννησε το άλλο. Όταν δεν μπορούσε η άρχουσα τάξη να κάνει τα δικά της παιχνίδια μόνο, γιατί αναπτύχθηκε από κάτω μια κίνηση η οποία αμφισβητούσε το παρόν, έγινε μια νέα μοιρασιά, η οποία δεν είχε παραγωγικό υπόβαθρο για να μπορέσει η χώρα να έχει μια πραγματική ανάπτυξη. Και φτάσαμε στην πλασματική ευημερία, η οποία δεν θέλω να είμαι και ισοπεδωτικός, γιατί η κριτική πρέπει να είναι σκληρή και βαθιά, αλλά να μην ισοπεδώσουμε και ό,τι έγινε, ή να μην πάμε σε μεγάλες ευκολίες. Γιατί... Ευκολίες εννοείς ερμηνευτικές. Γιατί αγαπητή Μπίλιο, σήμερα βλέπουμε να βρίσκεται σε εξέλιξη μια ιδεολογική, αν θέλεις, επίθεση, όπου
πατώντας πάνω στις υπαρκτές παθογένειες της ελληνικής κοινωνίας, προσπαθεί να ξυλώσει, να κατεδαφίσει και τις κατακτήσεις που είχε αυτή η κοινωνία. Δηλαδή το κράτος, το κοινωνικό βρήκαμε κράτος. παπά το κοινωνικό κράτος. Το κοινωνικό κράτος, το κράτος κυρίως. πρόνοια. Το κράτος πρόνοιας, βεβαίως. Ακόμα και αυτό το οποίο πρέπει να θεωρούμε, είχαμε συνηθίσει να θεωρούμε αξιοπρεπή διαβίωση. Ναι. Έτσι. Και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με την Ελλάδα, γιατί μέχρι τώρα η κουβέντα μας, πολύ σωστά το είπες λίγο πριν, εστιάζεται στην ηθαγενή πτυχή της κρίσης, στην εσωτερική πτυχή της κρίσης. Η ελληνική κρίση έχει τις εσωτερικές αιτίες, είναι αυτά για τα οποία μιλήσαμε μόλις πριν. Είναι όμως και η κορυφή ενός παγόβουνου. Το παγόβουνο είναι η κρίση του ευρώ. Είναι η κρίση της ευρωζώνης. Γιατί αν ήμασταν το μαύρο πρόβατο σε μια ενάρετη οικογένεια, δεν θα υπήρχε η Ιρλανδία και η Πορτογαλία στο μηχανισμό διάσωσης, ούτε θα απειλεί η Ιταλία, η Ισπανία, ακόμα και η Γαλλία. Ακόμα και η Γαλλία, βέβαια. Κατά συνέπεια, λοιπόν, πρέπει να δούμε και αυτή την πτυχή, γιατί βολεύει τους εταίρους μας, τους Ευρωπαίους εταίρους μας, να δείχνουν την Ελλάδα σαν μαύρο πρόβατο. Είμαστε ο πιο αδύναμος κρίκος μιας όχι και τόσο ευσταθούς αλυσίδας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όμως... όχι τόσο στέρεης αλυσίδας. Ναι, είμαστε ο αδύναμος κρίκος. Αλλά, ίσως ο πιο αδύναμος. Ίσως ο πιο αδύναμος. Και αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν λόγοι για τους οποίους είμαστε ο πιο αδύναμος και αυτοί οι λόγοι δεν πρέπει κανείς να τους ανατρέξει, να τους εντοπίσει ανατρέχοντας μόνο στο πρόσφατο παρελθόν ή χρησιμοποιώντας αυτή την παλιά ξύλινη μια γλώσσα που χρησιμοποιούν οι πολιτικοί, η οποία δεν μπορεί να δώσει πια καμία προοπτική και καμία εξήγηση. Γιατί δεν είναι πολιτικό το θέμα του πώς φτάσαμε μέχρι εδώ, ή μάλλον δεν είναι κομματικό. Δεν είναι καθόλου κομματικό. Δεν είναι κομματικό. Δηλαδή, αυτό που ακούς στα ραδιόφωνα, οι μεν κατηγορούν τους δε, οι δε τους μεν. Και στη μέση είναι ο κόσμος, ο οποίος βλέπει το σύμπαν γύρω του να καταραίει. Ξέρεις γιατί το πολιτικό σύστημα συνεχίζει να κινείται και να συμπεριφέρεται με τον τρόπο που το έκανε τις περασμένες δεκαετίες. Μόνο που τα πράγματα έχουν αλλάξει. Σήμερα αυτό που παλιά πουλάγε, να το πω έτσι, υπήρχαν κομματικά ακροατήρια, σκληρά, τα οποία διαρθρώνονται και με τις πελατειακές σχέσεις. Μιλάω πάντα για τα δύο κόμματα εξουσίας, όχι ότι τα μικρότερα κόμματα είναι αθώα, έχουν συμβάλει με άλλους τρόπους στις κυρίαρχες παθογένειες. Θέλω να πω όμως ότι αυτό έχει τελειώσει. Σήμερα η κρίση λειτουργία είναι τα θετικά του αρνητικού, έτσι. Λειτουργεί και απελευθερωτικά. Βάζει τους ανθρώπους να δουν τις πραγματικότητες. Και όχι τα ιδεολογήματα, τις βολικές στρατεύσεις, τις προκαταλήψεις κομματικού τύπου ή άλλου. Είμαστε σήμερα υποχρεωμένοι όλοι να αντιμετωπίσουμε αυτό που μας συμβαίνει. Γιατί αυτό είναι σκληρό και πόδινο. Και άρα να ξανασκεφτούμε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό να ξανασκεφτούμε. Είναι πολύ η κρίση σημαντικό... είναι και ευκαιρία. Ναι, εγώ το πίστευα πάντα αυτό, αλλά όταν το λες, κινδυνεύεις να θεωρηθείς η κρίση είναι ευκαιρία. Τι είναι ως πράγματος όταν τα χάνεις όλα δίπλα σου, όταν η οικογένεια φτάνει να μην έχει πια έναν εργαζόμενο, όταν τα πάντα καταραίουν και κυρίως, Σταύρο, κυρίως, δεν υπάρχει κάπου μια ελπίδα, δηλαδή ένα φως. Να πεις ότι είναι ευκαιρία η κρίση. Ωραία, για να καταλάβουμε ποιοι υπήρξαμε, τι έφτεξε, ποιοι είμαστε. Θέλει έναν αναστοχασμό για να μπορούμε. Ξέρεις, υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Εγώ θα μου επιτρέψεις να μιλήσω και μάλιστα με κατηγορηματικό τρόπο, που ίσως θα φανεί περίεργος, θα ξενήσει, ότι η παρτίδα κερδίζεται ακόμα και τώρα. Δηλαδή η χώρα μπορεί να σωθεί. Αν με ρωτήσεις αν είμαι αισιόδοξος πως θα σωθεί, θα απαντήσω όχι. Γιατί αντικειμενικά υπάρχει αυτή η δυνατότητα, υποκειμενικά όμως, δηλαδή οι άνθρωποι που χειρίζονται δεν είναι αντίστοιχοι με τις ανάγκες των καιρών. Και αναφέρομαι και στην κυβέρνηση εδώ, αλλά αναφέρομαι και στο Ευρωπαϊκό Ιερατείο, από το οποίο περνάνε πια πάρα πολλά πράγματα. Η χώρα έχει πολύ μεγάλες δυνατότητες. Γιατί? Πρώτα απ' όλα έχει πολύ μεγάλες δυνατότητες στο επίπεδο της δημοσιονομικής εξυγίανσης. Αυτά που λέμε έλλειμμα κλπ. Έτσι. Γιατί υπήρχε τόσο μεγάλη κλεπτοκρατία, σπατάλη, ανορθολογισμός, που μπορεί
με ένα γενναίο νοικοκύρεμα να εξοικονομηθούν τεράστιοι πόροι. Τι κάνουμε όμως, τι κάνει η κυβέρνηση αντί να κάνει αυτό? Τι κάνει οριζόντια μέτρα. Λέει, μείον 20% εδώ. Κόβουμε τις δαπάνες τόσο. Αυτός είναι ο εύκολος δρόμος. Ο δύσκολος δρόμος είναι αυτό που θα έκανε ο κάθε ένας στο σπίτι του. Όταν ξαφνικά έβλεπε ότι τα εισοδήματα. Μπράβο, δεν βγαίνει. Τι θα έκανε, θα έπαιρνε μια τις δαπάνες. Και θα έλεγε, αυτό είναι φάρμακα που έχουμε ανάγκη. Αυτό δεν μπορούμε να το πειράξουμε. Το να πάμε όμως στα μπουζούκια να διασκεδάσουμε, αυτό μπορούμε να το μειώσουμε και 50% και 100% άμα χρειαστεί. Άρα θα έκανες μια αξιολόγηση των δαπανών. Αυτό λοιπόν δεν το κάνουμε στο κράτος. Γιατί είναι ο δύσκολος δρόμος. Γιατί θα ήταν και η αιτία και ο σωστός δρόμος για να ανασυγκροτήσουμε παραγωγικά το κράτος. Να ξαναδούμε μία προς μία λοιπόν. Γιατί είναι αιτία για τη μεγάλη ρήξη. Γιατί αν το κάνεις αυτό και σπίτι σου πεις, μα τα μπουζούκια αυτή τη στιγμή δεν μου χρειάζονται. Εάν έχεις 3 παιδιά στο σπίτι τα οποία έρχονται και σου λένε κάθε μέρα με πλακάτ, με συγκέντρωση, με το να σου κάνουν το σπίτι ρημαδιό, εγώ θέλω να πάω στα μπουζούκια, στο παράδειγμά σου, δεν μπορείς να εφαρμόσεις αυτή τη μικρή περικοπή που χρειάζεται για να εξασφαλίσεις πόρους. Θα μου επιτρέψεις να διαφωνήσω. Υπάρχουν 2 πράγματα. Το πρώτο για το οποίο πρέπει να είμαστε πολύ ξεκάθαροι είναι ότι δεν υπάρχει βασιλική οδός. Ότι από αυτή την κρίση δεν μπορεί να βγεις χωρίς κάποιες θυσίες και χωρίς κάποιο πόνο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο όμως είναι ότι από αυτή την κρίση πρέπει και μπορείς να βγεις με αξιοπρέπεια και να επιβιώσεις. Να μην προκληθούν οικονομικά και κατ' επέκταση κοινωνικά ερείπια, όπως γίνεται σήμερα. Και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Μπορεί όλοι να πρέπει να κάνουμε περικοπές και να αναθεωρήσουμε, να αναστοχαστούμε και να αναθεωρήσουμε τους τρόπους και τις συνήθειές μας, αλλά πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι θα επιβιώσουμε αξιοπρεπώς. Και αυτό είναι κατορθωτό. Αυτή είναι η διαφωνία μου. Σήμερα υπάρχει έλλειμμα πολιτικής εμπιστοσύνης. Και να σου πω κάτι, αγαπητή Μπίλιο. Κανείς δεν θα πήγαινε σε έναν γιατρό, ο οποίος για να τον χειρουργήσει, ο οποίος γιατρός σε μια προηγούμενη εγχείρηση τον είχε σακατέψει. Σήμερα υπάρχει έλλειμμα πολιτικής εμπιστοσύνης. Και είναι απόλυτα κατανοητό. Το πολιτικό σύστημα που μας έφερε εδώ, στον γκρεμό, δεν μπορεί να είναι αυτό που θα σώσει τη χώρα. Και εδώ εγείρεται το μείζον πρόβλημα. Ότι το πολιτικό σύστημα είναι κλειστό, η κοινωνία έχει δυνάμεις, όπως κάθε κοινωνία. Αλλά δεν είναι δυνατόν να έχουμε μια πολιτική λύση. Γιατί το πολιτικό σύστημα είναι το πολιτικό σύστημα της προηγούμενης περίοδου. Είναι το πολιτικό σύστημα της παρακμής. Κοιτάξτε τους ανθρώπους. Κοιτάξτε τις συμπεριφορές. Πριν μου είπες, μα είναι δυνατόν να μιλάνε με την ίδια γλώσσα. Είναι δυνατόν. Αυτό έχουν μάθει. Δεν ξέρουν να κάνουν τίποτα άλλο. Και ο τρόπος που προσπαθούν να λύσουν το πρόβλημα στην πραγματικότητα δεν είναι τίποτα άλλο παρά εκτέλεση εντολών με καθυστερήσεις, με ολιγορίες, που έρχονται απ' έξω. Εγώ δεν περιμένω από την Τρόικα να έρθει σπίτι μου και να μου πει ότι ξέρεις, εκεί υπάρχει το πρόβλημα, αλλού υπάρχει το πρόβλημα. Η Τρόικα βασικά θέλει κάποιους αριθμητικούς δείκτες, να μειωθεί το έλλειμμα τόσο κλπ. Εγώ θα πρέπει να έχω, ακόμα και μετά το μνημόνιο, ένα εθνικό σχέδιο, το οποίο θα αρχίσει και θα κάνει αυτό που είπαμε πριν. Γενναίο νοικοκύρεμα στα δημοσιονομικά και επιπλέον ανάπτυξη, αξιοποίηση των πολλών συγκριτικών πλεονεκτημάτων που έχει η χώρα, των πολλών γυμναζουσών αναπτυξιακών δυνατοτήτων αυτής της χώρας, που δεν χρειάζονται χρήματα. Θέλω να σου πω κάτι. Ανάπτυξη στα μάτια της κυβέρνησης αυτής και του πολιτικού συστήματος γενικότερα. Γιατί δεν είναι ζήτημα κυβέρνησης. Θα ήταν εύκολο αν ήταν ζήτημα κυβέρνησης. Αν αλλάζαμε δηλαδή και ερχόταν ένα άλλο κόμμα και θα ήταν όλα καλά. Είναι το ΕΣΠΑ. Γιατί? Το ΕΣΠΑ είναι ένα εργαλείο μόνο. Γιατί έχουν μάθει ανάπτυξη να είναι δίνω χρήματα. Ενώ μπορεί να κάνεις ανάπτυξη χωρίς ούτε ένα ευρώ. Δεν είναι αυτά καινούργια πράγματα. Έχουν μπει στο δημόσιο διάλογο. Και εγώ τα βάζω στο βιβλίο μου επίσης. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε. Θα κάνουμε τώρα ένα μικρό ρυθμιστικό διάλειμμα. Μιλάμε με τον Σταύρο Λιγερό, τον καλό και έμπειρο δημοσιογράφο, που μόλις κυκλοφόρησε το βιβλίο του «Από την κλεπτοκρατία στην χρεοκοπία» από τις εκδόσεις Πατάκη. Θα συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Το βιβλίο αυτό του Σταύρου Λιγερού έχει αρθρωθεί σε 7 μέρη. Θα δούμε
και θα φτάσουμε και στο μετέωρο βήμα της Ευρώπης. Η συζήτηση είναι πάρα πολύ επίκαιρη, μιας που την Κυριακή μοιάζει να μην δοθεί η λύση η περιβόητη και η πολυπόθητη και ότι θα πάει για λίγο αργότερα. Πόσο αργότερα? Την Τετάρτη έχουν μια δεύτερη σύνοδο. Την Τετάρτη έχουν μια δεύτερη, αλλά θα μου επιτρέψετε να εκφράσω κάποιες αμφιβολίες για τη δυνατότητα συγκερασμού. Είναι ανίκανο το ευρωπαϊκό ιερατείο, δηλαδή οι ηγετικοί παράγοντες της Ευρωζώνης, να συμβιβάσουν τα αντιτιθέμενα συμφέροντα, ιδιωτελή εθνικά συμφέροντα, γερμανικά, γαλλικά κλπ. Από τη μια πλευρά, αλλά και να υπερβούν και τις ιδεολειψίες τους, τις νεοφιλελεύθερες ιδεολειψίες τους. Τράπεζες και πάλι τράπεζες. Εντάξει, υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί. Λοιπόν, αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, η συνέχεια της συζήτησης εδώ με τον Σταύρο Λιγερό. Έλβις Κοστέλο, ένας αληθινός σούπερσταρ, ένας ζωντανός θρύλος του ροκ σε μια πρωτόγνωρη ακουστική εμπειρία. Έλβις Κοστέλο, σόλο, μια συναυλία, μια παρέα, μια μουσική υπέρβαση. Έλβις Κοστέλο, στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, Τετάρτη 26 Οκτωβρίου. Προπόληση εισιτηρίων στα ταμεία του Μεγάρου Μουσικής και στην Ομήρου 8. Είστε 125 χρόνων, εσύ και η παρέα σου. Η Boss γίνεται 125 χρόνων και το γιορτάζει. Μάζεψε τους φίλους σου που το άθροισμα των ηλικιών σας είναι 125 χρόνων και κερδίστε ένα ολόκληρο νοικοκυριό Boss. Η Βραδινή, η εφημερίδα που έχει γράψει ιστορία. Η Βραδινή, η εφημερίδα με την έγκυρη και πλήρη ενημέρωση. Η Βραδινή, η εφημερίδα που λέει όχι στη λιτότητα γιατί σκοτώνει την αγορά και προκαλεί την ανεργία. Η Βραδινή, η εφημερίδα που επιμένει πως μόνη λύση είναι η ανάπτυξη. Η Βραδινή, η εφημερίδα των ενημερωμένων πολιτών στη τιμή των 50 λεπτών. Στο Έθνος του Σαββάτου, ένα αφιέρωμα για το έπος του 40. Σοφία Βέμπο, η φωνή της Ελλάδας. Ένα βιβλίο με τη βιογραφία της μεγάλης ερμηνεύτριας που εμψύχωσε όλους τους Έλληνες μέσα από πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Ακόμα, μεγάλη μαθητική εγκυκλοπαίδεια από το National Geographic. Το 6ο CD-ROM, αποκλειστικά στο Έθνος του Σαββάτου. Ο κόσμος του επενδυτή παρουσιάζει δισκογραφία Νίκος Παπάζογλου, CD 8, Μέσων Νεφών. Μαρία Κάλλας, οι ωραιότερες άριες, CD δεύτερο. Let's Twist Again, CD τρίτο. Οι μεγάλες χορευτικές επιτυχίες στις αυθεντικές εκτελέσεις επιλεγμένες από τον Pepper 96,6. Αυτό το Σαββατοκύριακο με τον κόσμο του επενδυτή. Πες μου, Κορνίλιε, γιατί είσαι μαζί μου? Είμαι ψάρι πιλότος, Είναι η δουλειά μου να συνοδεύω μεγάλα ψάρια. Ναι, αλλά γιατί ειδικά με μένα? Εάν σας έλεγα ότι εκτιμώ την ψυχική σας λεπτότητα και την πνευματική σας ευγένεια, θα με πιστεύατε, Φυσικά θα σε πίστευα. Τότε προσθέστε και την γοητευτική σας αφέλεια. Από την Κυριακή, ο Αρκάς στο Έθνος της Κυριακής. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα μηνύματά σας. Είναι σαν να συνομιλεί η σημερινή συζήτηση με εσάς. Δηλαδή ο Σταύρος Λιγερός σε αυτή τη συνομιλία μας εδώ με εσάς, με τα μηνύματά σας, με τις σκέψεις σας, με τις παρατηρήσεις σας και τολμώ να πω και με την ψύχρεμη οργή σας, γιατί έχετε μια ανυφαλιότητα στον τρόπο που διατυπώνετε οργισμένες απόψεις για την πολιτική, για εμάς τους δημοσιογράφους. Λένε πολλοί, Σταύρο μου, ότι οι δημοσιογράφοι πρέπει να κάνουν την αυτοκριτική τους. Επί χρόνια λένε ψέματα στο λόγο, όπως και οι πολιτικοί. Ότι ζούμε ιστορικές μέρες, ότι την ευθύνη για όσα συμβαίνουν την έχουν οι πολιτικοί. Ότι τις αιτίες της κρίσης πρέπει να τις αναζητήσουμε μέσα στο ίδιο το σύστημα. Αλλά μέρος του συστήματος είμαστε εμείς. Να συμπληρώσω σε αυτόν που το λέει αυτό.